Τέχνη με τη Μάτι και τον Τάντα. Ανδρή Ματής. Σίγουρα αυτό θα φωτίσει την γκρίζα μέρα. Ναι! Έχω πάρα πολλά χρώματα! Κοίτα! Μ' αρέσει. Ένα απλό σχέδιο μόνο με χρώματα. Ούψ! Πλάκα είχε. Έμοιαζες με άγριο ζώο. Για κοίτα! Wow! Έφτιαξες ωραίο πίνακα! Ναι, ήταν ωραίος. Δεν είναι καθόλου γκρι μέρα. Πολύ καλό, Μάτι! Ξέρεις, δεν είχα ακριβώς αυτό στο μυαλό μου, αλλά μου θυμίζει ένα πίνακα που είδα σε ένα βιβλίο μου. Θα σου φέρω ένα πανί για να σκουπιστείς. Ορίστε, Μάτι. Αυτόν ήθελα να βρω στο βιβλίο μου. Τον Ανδρή Ματής, τον βασιλιά των χρωμάτων. Ευχαριστώ, Τάντα. Ποιους έχουμε εδώ? Μεσιέ Ματής, τι έκπληξη. Μάτι, έχεις μπογιές στο πρόσωπό σου. Το ξέχασα. Είμαι πολύ χαρούμενη. C'est très bon. Το να είσαι χαρούμενη και να ξεχνάς τι σκέφτονται οι άλλοι είναι ο μόνος τρόπος για να δημιουργείς τέχνη. Είναι απίστευτο! Μάτι, έλα να δεις! Πολλοί κορόιδεψαν τον πίνακά μου γυναίκα με καπέλο στην πρώτη του δημόσια εμφάνιση. Δεν τους άρεσε καθόλου. Με αποκάλεσαν φόβ, που στα γαλλικά σημαίνει άγριο ζώο. Φόβ! Ακριβώς σαν εμένα! Έριξα στη Μάτι και στον πίνακά της ένα σωρό χρώματα! Μ' αρέσει το καπέλο της. Είναι ένα σωρός χρωμάτων που ανεβαίνει όλο και πιο ψηλά. Ναι, τα τεράστια και εξωφρενικά καπέλα ήταν στη μόδα τότε. Και αυτό ζωγράφισα κι εγώ. Ένα τεράστιο και εξωφρενικό καπέλο. Για δες, Μάτι! Το πρόσωπό της είναι ροζ και πράσινο και έχει μια κίτρινη πινελιά στην άκρη της μύτης της, όπως είχες κι εσύ. Ναι, ταιριάζει με τη μεγάλη μοβ βούλα κάτω από το σαγόνι της και το πράσινο δίπλα στο πρόσωπό της. Έχεις δίκιο! Με τόσα χρώματα γύρω της, το χρωματιστό πρόσωπό της φαίνεται φυσιολογικό. Ναι, όλος ο πίνακας είναι γεμάτος χρώματα. Έχει ενέργεια και... Είναι παρορμητικός. Ουί! Τα χρώματα έχουν σημασία για μένα, το συναίσθημα και η διάθεση που προκαλούν. Πώς αλληλεπιδρούν το ένα με το άλλο. Ναι! Οι διαφορετικοί συνδυασμοί χρωμάτων, σχεδίων και σχημάτων δημιουργούν εντελώς διαφορετικά συναισθήματα. Αυτό το χαλί με ηρεμεί πολύ. Αυτός ο πίνακας με κάνει να νιώθω κάπως χαλαρή. Το βλέμμα μου σαν να γλιστράει πάνω στον πίνακα, όπως ο Τάντα στο χαλί. Αντιμετώπισα αυτό το δωμάτιο σαν ένα μεγάλο πεδίο διακόσμησης. Μάτι, ο πίνακας έγινε τρισδιάστατος. Βλέπω ότι είναι δωμάτιο, αλλά είναι επίπεδο. Μεσιέ Ματής, πώς φτιάξατε το δωμάτιο να μοιάζει με επίπεδη επιφάνεια? Ζωγράφισα τα πάντα με απόλυτη ισορροπία. Κανένα από τα στοιχεία δεν ξεχωρίζει πιο πολύ από τα άλλα. Έδωσα στο κάθε πράγμα το δικό του χώρο και σχήμα στο χαρτί. Το τραπεζομάντιλο είχε αυτό το σχήμα, με τα κλάδια και τις μελιτζάνες, το βάζο και το άγαλμα πάνω του. Είδα το παραβάν, το παράθυρο και την πόρτα ως απλά τετράπλευρα σχήματα. Η θέα από το παράθυρο και τον καθρέφτη είναι απλώς τα σχήματα των χρωμάτων που είδα. Και φυσικά η τύχη και το πάτωμα μοιάζουν μεταξύ τους σαν μια μεγάλη επίπεδη επιφάνεια με σχέδια. Το σχέδιο ενός δωματίου. Κι όμως του έδωσα τον τίτλο «Νεκρή φύση με μελιτζάνες». Πώς είναι νεκρή φύση όταν βλέπω τις μελιτζάνες να γλιστρούν από το τραπέζι? Ναι, και στον καθρέφτη φαίνονται ότι είναι πάνω στο τραπέζι, αλλά σε διαφορετικό σημείο. Έχει πλάκα να παίζεις με τον χώρο, τα χρώματα και τα σχήματα των πραγμάτων. Ναι, και να φτιάχνεις μια καινούργια εικόνα με αυτά. Όπως εκείνη, είναι φοβερή. Ο πίνακας φτιάχτηκε μόνο με χρώματα κομμένα σε σχήματα. Μεσιέ Ματής, καλύψατε τους τοίχους σας με πολύχρωμα σχήματα. Ναι, ο ενθουσιασμός μου με παρασέρνει, ξεχνάω οτιδήποτε άλλο. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Ουι, πράγματι.
Τώρα δεν μπορώ να κάνω αυτό που αγαπώ με την ίδια ευκολία όπως παλιά. Γι' αυτό δημιούργησα ένα κήπο εδώ στο στούντιο για βόλτες. Φτιάξατε ένα πολύχρωμο κήπο με κομμένα σχήματα. Ναι. Αποκαλώ αυτό το νέο είδος τέχνης χαρτοκοπτική. Ζωγραφίζω με το ψαλίδι και παίζω με τα χρώματα. Μπορώ να τα φτιάξω μεγάλα ή πολύ μικρά. Και να τα ανακατατάσω μέχρι να φτιάξω αυτό που θέλω. Ναι, τέλεια εκεί. Τέλειο! Σχήματα χρωμάτων. Ναι! Νιώθω ότι είμαι σε πάρτι. Ναι, ο πίνακας, η θλίψη του βασιλιά. Η θλίψη του βασιλιά, στενάχωρος τίτλος. Ναι, αλλά δεν φαίνεται θλιμμένος. Βλέπω μουσική και γέλια και χορό. Μπερδεύτηκα. Να, ο βασιλιάς είναι ηλικιωμένος, αλλά παίζει μουσική και τον περιτριγυρίζουν οι αναμνήσεις του γέλιου και του χορού και καταπραίνουν όλα τα προβλήματά του. Ναι, πώς γίνεται να είναι θλιμμένος με τόσα χρώματα γύρω του? Θέλω κι εγώ να κάνω χαρτοκοπτική. Σας ευχαριστώ πολύ, Μεσιέ Ματής. Είμαι ενθουσιασμένη. Ωραία! Και να θυμάσαι να ξεχνάς όλα τα άλλα. Δες, Ντάντα, έφτιαξα το τέλειο σχήμα. Πού το θέλεις, Μάτι? Εδώ ή εδώ πέρα? Νομίζω ότι θα τέριαζε σε εκείνη τη γωνία. Εδώ πάνω? Λίγο πιο κάτω. Και βάλε το τρίγωνο από πάνω. Ναι. Καταπληκτικό! Μ' αρέσει! Ακούστηκαν οι ηθοποιοί: Μελίνα Κατσακούλη, Βασίλης Παπαστάθης, Όμηρος Πουλάκης, Στεφανία Φιλιάδη, Κυριάκος Αλής, Μαρία Σαρέλη. Μετάφραση Νατάσα Καψάλη. Σκηνοθεσία Μελίνα Κατσακούλη. Ηχοληψία μίξη ήχου Κωνσταντίνος Μπούκερ Μποζίνης. Οργάνωση παραγωγής Μελίνα Κατσακούλη. Η μεταγλώτηση έγινε στα Tanweer Studios.